Είμαστε αποφασισμένοι να κάνουμε την περιφέρεια Πελοποννήσου μια περιφέρεια ανάπτυξης, προκοπής και ίσων ευκαιριών. Είμαστε αποφασισμένοι να κάνουμε την Κορινθία μας νομό πρότυπο, αξιοποιώντας όλα τα συγκριτικά πλεονεκτήματά της. Έχουμε το σχέδιο, έχουμε τους ανθρώπους, έχουμε το μεράκι. Πάμε για μια Κορινθία πρωταγωνίστρια. Πάμε για την Πελοπόννησο που μας αξίζει. Σωτήρης Μουρίκης, υποψήφιος Περιφερειακός Σύμβουλος Περιφερειακής Ενότητας Κορινθίας, η Πελοπόννησος μπροστά. Δημήτρης Πτωχός, υποψήφιος Περιφερειάρχης.